Μια ιστορία δυνατής φιλίας μεταξύ καρχαρία και ανθρώπου. Τι θα δούμε πάλι, Θεέ μου? Έχει μερικές μέρες τώρα που μας στέλνουν το παρακάτω βίντεο. Προσπάθησα πολύ για να καταλάβω τι είναι αυτό που κάνει τον κόσμο να πιστεύει ό,τι αηδία δει στο ίντερνετ. Δεν τα κατάφερα. Πάμε να το δούμε μαζί όμως, για να καταλάβουμε τι μπορεί να συμβαίνει σε αυτόν τον πλανήτη ή τέλος πάντων στο μυαλό μερικών. Κάποιος απελευθέρωσε έναν καρχαρία που χαμογελούσε. Αναπάντεχα ο καρχαρίας ένιωσε ευγνωμοσύνη. 6 μήνες αργότερα, όταν ο άντρας επέστρεψε στη θάλασσα, ένας καρχαρίας κολύμπησε γρήγορα προς το μέρος του και τον ακούμπησε απαλά στο μάγουλο. Βλέποντας το χαμόγελο του καρχαρία, ο άντρας αμέσως τον θυμήθηκε. Από τότε, όταν ο άντρας πήγαινε στη θάλασσα, του πήγαινε πολλά δωράκια και κάθε φορά που ο μικρός καρχαρίας έβλεπε τον άνθρωπο, χαρούμενος πηδούσε στην αγκαλιά του. Κάθε φορά που τον μπέρδευε με άλλους ανθρώπους, γυρνούσε τα μάτια του και κολυμπούσε μακριά. Ανέπτυξαν μια πολύτιμη φιλία. Ο άνθρωπος μπορούσε ακόμα και να αναποδογυρίζει τον καρχαρία κάθε φορά που ο καρχαρίας ερχόταν να δει τον καλό του φίλο. Μερικές φορές μοιραζόταν το μισό του θύραμα με τον άνθρωπο. Κάποτε ο νεαρός καρχαρίας εξαφανίστηκε για 2 εβδομάδες και επέστρεψε, αλλά αυτή τη φορά με τα παιδιά του, για να μοιραστεί τη χαρά του με τον άνθρωπο. Και πριν φύγει ο καρχαρίας, του έδωσε ένα σπυροειδές αντικείμενο σαν δείγμα ευγνωμοσύνης. Αλλά τι ακριβώς ήταν αυτό το αντικείμενο? Ξερνάω από τα μάτια. Πώς είναι δυνατόν να πιστέψει κάποιος μια τέτοια ιστορία και ειδικά να πιστεύει ότι πρόκειται για αληθινό βίντεο, ρε φίλε? Δεν είναι ότι έγινε ένα καλό μοντάζ όπως στην ιστορία με τον καρχαρία τίγρη που δήθεν έσωσε μια χελώνα. Το θυμάστε αυτό πάλι? Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα βίντεο που έχει διαφορετικά είδη καρχαριών. Και για να μπούμε στο ψητό, το βίντεο ξεκινάει δείχνοντας έναν νεαρό επταβράχιο καρχαρία, ο οποίος δεν χαμογελάει, έτσι είναι το φυσικό του. Αμέσως μετά μας δείχνει έναν lemon shark με πιθανόν εξαρθρωμένη την άνω σκιαγόνα. Γι' αυτό και μοιάζει σαν να χαμογελάει. Δεν χαμογελάει όμως, καρχαρίας είναι, τι να χαμογελάσει. Ο συγκεκριμένος θηλυκός λεμονοκαρχαρίας έχει και όνομα μάλιστα. Οι δίτες τον ονόμασαν Σνούτι και έχει γίνει και τοπική διασημότητα εκεί στη Φλόριντα. Δείτε εδώ. Και δεν είναι μόνο αυτό, αλλά μας λέει ότι μετά από 6 μήνες εκείνο το καρχαριάκι, το μικρό, μεγάλωσε σε αυτό το μέγεθος. Δηλαδή σε 6 μήνες μόνο και από μισό μέτρο καρχαρίας έγινε 3 μέτρα. Στο επόμενο πλάνο μας δείχνει έναν καρχαρία τίγρη. Ότι δεν μεγάλωσε μόνο σε μέγεθος και ηλικία ο αρχικός γλυκούλης χαμογελαστούλης καρχαρίας, αλλά άλλαξε και είδος. Εδώ μάλιστα μας λέει ότι κάθε φορά που ο καρχαρίας έβλεπε τον άνθρωπο, πηδούσε στην αγκαλιά του. Δεν αντέχω. Δεν αντέχω. Ο καρχαρίας τίγρης πηδούσε στην αγκαλιά του ανθρώπου. Να φάει το δόλωμα θέλει ή τον άνθρωπο. Ακόμα και τον τενεκέ που βλέπετε εκεί πέρα μπορεί να το φάει. Μετά μας λέει ότι καμιά φορά μπερδεύει το φίλο του τον άνθρωπο με άλλους ανθρώπους και όταν το καταλαβαίνει αυτό γυρνάει τα ματέλια το καλός μου και απομακρύνεται. Μετά ο καρχαρίας ξαναλάζει είδος και από επταμβράχιος, μετά λεμονοκαρχαρίας και μετά τίγρης γίνεται λευκός καρχαρίας. Ο καρχαρίας ξαναλάζει είδος και πάλι γίνεται ένας τίγρης και του φέρνει λέει δωράκια του ανθρώπου, κάτι μισοφαγωμένα ψάρια. Μόλις τα έπιασε λέει και έρχεται να τα μοιραστεί με τον κολλητό του, ο καρχαρίας ο τίγρης. Το καλύτερο έρχεται στο τέλος βέβαια. Ο καρχαρίας εξαφανίστηκε για κανένα 2 εβδομάδες λέει και αργότερα επέστρεψε με τα μωρά του για να τα δείξει όλο περηφάνεια στο φίλο του τον άνθρωπο. Του φέρε και ένα πουρο, του το έβαλε στο στόμα και του λέει: έχω 30 γιους και 65 κόρες. Τα μωρά του καρχαρία τίγρη είναι άλλο είδος βέβαια και πιο συγκεκριμένα nurse sharks. Αλλά αυτό δεν έχει να λέει κάτι βέβαια για τον πετόβλακα δημιουργό του συγκεκριμένου βίντεο. Επίσης να αναφέρω ότι κανένας καρχαρίας δεν γεννάει μικρά και μετά τα προσέχει όπως κάνουν άλλα είδη ζώων. Οι καρχαρίες γεννάνε και φεύγουν, αφήνοντας στην τύχη τους είτε τα αυγά είτε τα νεογνά τους, αναλόγως τι γεννάνε. Πριν φύγει, λέει ο καρχαρίας, που ξανά άλλαξε είδος και έγινε ένας ετερόδων αυτή τη φορά, του άφησε ένα περίεργο δώρο. Εντάξει, αυτό ήταν ένα αυγό καρχαρία, ίσως το μόνο που είναι αλήθεια σε όλο το βίντεο. Διαβάστε και τα σχόλια και θα δείτε ότι ο κόσμος πραγματικά πιστεύει αυτή την ιστορία. Και ακόμα χειρότερα πιστεύει ότι το βίντεο είναι αληθινό. Ευτυχώς μερικοί αναρωτιούνται πώς γίνεται να αλλάζει είδος ο καρχαρίας. Ακόμα και ο άνθρωπος σε κάποια φάση δεν είναι πια άντρας αλλά γυναίκα. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Εκτός και αν ο άντρας έχει νυχούλες. Τέλος πάντων, για όσους πούν ότι απλά ο εκφωνητής μοιράστηκε μια ιστορία και απλά έκοψε και έβαλε ένα τυχαίο βίντεο για να γίνει πιο ελκυστικό, θα τους πω ότι το βίντεο που είδατε όντως προσπαθεί να το περάσει στον κόσμο ως αληθινό. Και εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης. Και φυσικά δεν έχει να κάνει με τους καρχαρίες στο συγκεκριμένο βίντεο, αλλά με την παραπληροφόρηση σε οποιονδήποτε τομέα. Καθημερινά
Ψεύτικα βίντεο κόβουν βόλτες στα social και διαβάζοντας τα σχόλια ο κόσμος δείχνει να τα πιστεύει. Σοβαρευτείτε. Ψάξτε την κάθε είδηση που σας κάνει εντύπωση και μην μασάτε. Και πάνω απ' όλα μην την διαδίδετε σαν αληθινή. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.